Υπάρχει αυτή η μικρή. Για να βάζει κάτω. Αυτός ο κακομοίρης είναι πολύ ήσυχος. Καλά, της ρίχνει κάτι αγωνίες αυτό. Δεν είναι κάτι σοβαρό. Αλλά όταν πιάνει με Παπα. Έχει πολύ ενέργεια. Ναι, έχει, όντως. Να. Τα πήρε. Γέλατε από εδώ. Λάθος πήγες. Μπράβο. Οχ, μπράβο. Οχ, μπράβο. Και αυτή έχει πολύ ενέργεια, μιλάω, εντάξει. εντάξει. Κοιτάει από Αγόρι μου, εσύ, αγόρι μου. Έχει αρχίσει και να μένει καναπέδες. Λέμε δεν υπάρχει. Τι δεν σας αρέσει εδώ στο γιατρό, να σας ξαναφέρουμε. Καλά το κάνετε. Εσύ ακούς μόνο. Εσύ. Εσύ το καλό παιδί. Μάσο από το ένα. Εγώ δεν με πάω. 9:30 2 πριν.